βλέπετε με τι ηρεμία αντιμετωπίσουν την καθημερινή ζωή τα παιδιά εδώ. Βλέπετε τι τα. Ο Ηλίας δεν έχει άλλο κουράγιο. Και τώρα έχει σηκώσει τη σημαία. Εντάξει, τώρα θα δούμε ένα θεαματικό. Τώρα θα δείτε ένα συγκλονιστικό. Αυτός ο άνθρωπος θα περάσει μέσα την πλούσα. Ναι, εντάξει, θα πέσει. Αυτό έχει πάει ίντερνετ, το τρέλο. Το είδα, ήταν απίστευτο. Τα κατά.